Ρουμάνος τώρα γεμίζει για τον Τετέι. Μέισι Ματ Μερέν στη μονομαχία. Προλαβαίνει ο Τετέι, ωραία. Τσιμπάει την μπάλα. Λιάβας, Τετέι, ευκαιρία στην περιοχή. Τετέι, προβολή, το γκολ! Από τον Αντρέα Τετέι με τσιμπηματάκι της μπάλας. Σκοράρει στο 85 το πρώτο του γκολ με τα Καναρινή. Ένα 0 με την προσπάθεια του Τετέι από το γέμισμα του Μλάτεν. Η δική του επιμονή. Το δικό του τσιμπηματάκι της μπάλας για να γράψει το 1-0 για τον Πανετολικό. Καθυστερεί Άθενς Καλιθέα, ξεμένει από χρόνο, 7 λεπτά συμπληρωμένα. Τετέι κυνηγά και πάλι τον Πασαλίδη. Τετέι προλαβαίνει. Τετέι στον δρόμο για το 2-0. Τετέι πάσα. Φακούντο Πέρες. Πάλι στις καθυστερήσεις. Δεύτερο γκολ από τον Παλώμα στο 98. 2-0 ο Πανετολικός σφραγεί στο τρίποντο. Ακριβώς με την ίδια επίμονη προσπάθεια του Αντρέι Τετέι από αδράνεια του Σιμάτ Μερέν και του Πασαλίδη αυτή τη φορά. Ο Τετέι σερβίρει έτοιμο γκολ στο Φακούντο Πέρες για το 2-0.